μεγάλη ταπείνωση. Εγώ δεν είμαι τίποτα, μόνο μια φωνή, μόνο μια φωνή. Κι όμως ο Ιωάννης κατά αυτήν την μαρτυρία του Κυρίου μας Ιησού ήτο μείζον εν γεννητής γυναικών, ο μεγαλύτερος που ποτέ γεννήθηκε από γυναίκα. Σκεφτείτε. Κι όμως βλέπει κανείς την ταπείνωσή του. Έτσι θα λέγαμε, αγαπητοί μου, αυτή η Αγία ταπείνωση. Σήμερα η Εκκλησία μας, αγαπητοί μου, γιορτάζει το γενέσιον του μεγάλου προφήτου και βαπτιστού Ιωάννου του προδρόμου. Μεγάλη μορφή και μείζον των προφητών ο Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος. Ανάμεσα βέβαια στις αρετές που τον στόλιζαν, αυτόν τον τελευταίο προφήτη της Παλαιάς Διαθήκης, εκείνη που ιδιαίτερος έλαμπε ήταν η αρετή της ταπεινοφροσύνης. Δεν ήταν μικρό πράγμα τη στιγμή που σημειώνεται το απόγειο της δόξης του, τη στιγμή που τα φτερά της φήμης του είχαν φτάσει σε όλη την Ιουδαία γη και Σαμάρια και Γαλιλαία, τη στιγμή που είχε φτάσει να είναι ο πιο δημοφιλής άνθρωπος, να ομολογεί συνειδητά με όλο το βάθος μιας σωστής ταπεινώσεως ότι αυτή η χαρά η εμή πεπλήρωτε, εκείνον δι αυξάνει εμέ δε ελατούστε. Δηλαδή εκείνο η χαρά, λέει, εμένα, για μένα επληρώθη, έχω πλήρη χαρά, διότι εκείνος πρέπει να αυξάνει. Ποιος εκείνος? Ο Μεσσίας. Ο πίσω μου ερχόμενος, λέγει, και έμπροσθεν μου γεύγονε. Ο πίσω μου ερχόμενος χρονικά, έμπροσθεν μου γεύγονε ποιοτικά, είναι ανωτερός μου. Εμέ δε ελατούστε, εκείνος να αυξάνει, εγώ πρέπει να ελαττώνομαι, να χάνομαι μπροστά του. Και αυτή του η μεγάλη ταπείνωση, αγαπητοί μου, δεν ήταν απλώς μια κουβέντα, ήταν λόγια που έκρυβαν μια σειρά από ενέργειες, ήταν λόγια που έδειχναν μια ήδη παρμένη στάση. Όταν ερωτάτε επισήμως από τους ιερείς, μήπως αυτός είναι ο Χριστός? Χριστός θα πει Μεσσίας, εκείνος ο οποίος έρχεται να σώσει το λαό του. Μεσσίας είναι η εβραϊκή λέξη, ονομασία. Χριστός είναι η ελληνική, από το χρείο με γιώτα, που σημαίνει αυτός που εχρήσθη για κάποιον ειδικό σκοπό, και αυτός ο σκοπός είναι η σωτηρία των ανθρώπων. Δεν σφετερίζεται ο Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος ξένους τίτλους και ξένα αξιώματα, αλλά τι λέει? Όχι, δεν είμαι εγώ. Μήπως είσαι ο Ηλίας? Διότι ήταν καταγεγραμμένο ότι ο Ηλίας θα επανέλθει. Μάλιστα στη Σοφία Σιράχ τονίζεται αυτό, ότι ο Ηλίας θα επανέλθει. Αλλά πάλι λέγει δεν είμαι εγώ ο Ηλίας. Ποιος είσαι? Μήπως είσαι ο κατεξοχήν προφήτης που λέγει και ονοματίζει ο Μωυσής? Όχι, δεν είμαι εγώ, έλεγε ο Ιωάννης. Αρκείται να σημειώσει ότι απλώς ήταν μία φωνή βοόντος εν τη ερήμο. Είδατε, φωνή βοόντος εν τη ερήμο. Δεν λέει φωνή βοώσης, αλλά φωνή βοόντος, δηλαδή ανθρώπου βοόντος. Εκεί πάει το βοόντος.
φωνή ανθρώπου που απλώς φωνάζει εις την αέρα. Μεγάλη ταπείνωση. Εγώ δεν είμαι τίποτα, μόνο μια φωνή, μόνο μια φωνή. Κι όμως ο Ιωάννης κατά αυτήν την μαρτυρία του Κυρίου μας Ιησού ήτο μείζον εν γεννητής γυναικών, και μάλιστα λέγει προφήτης Ιωάννου του Βαπτιστού ουδήσεστη. Άλλος Ευαγγελιστής λέει ου και γίγερτε, δηλαδή δεν βρέθηκε προφήτης μεγαλύτερος από τον Ιωάννη. Μείζον εν γεννητής γυναικών, ο μεγαλύτερος που ποτέ γεννήθηκε από γυναίκα. Σκεφτείτε. Κι όμως βλέπει κανείς την ταπείνωσή του. Έτσι τα λέγαμε, αγαπητοί μου, αυτή η Αγία ταπείνωσης. Το βλέπουμε αυτό και από την Ιερή Ιστορία. Με την αρετή της ταπεινοφροσύνης κοσμούνται βέβαια όλες οι Άγιες κορυφές. Όλοι οι Άγιοι. Δεν θα μπορούσε κανείς να είναι Άγιος αν δεν είχε ταπείνωση. Τι είναι όμως η ταπείνωση? Μας λέει ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος ότι είναι η στολή του Θεού. Τι είναι η στολή του Θεού? Γιατί ο Θεός την ταπείνωση περιευλήθη και ήλθε εδώ στην γη. Αν η ταπείνωση δεν ήταν η στολή της θεότητος, τότε ο Ιησούς δεν θα έφτανε στον Ιορδάνη να βαπτιστεί από τον Ιωάννη. Αλλά τι λέω, δεν θα έφτανε έως την γη ώστε η θεότης να περιβληθεί την ταπείνωση, το ένδυμα της στολή της ταπεινώσεως, διότι επειδή ακριβώς είναι η αρετή που υπάρχει στον Θεό, γι' αυτό ο Υιός και Λόγος του Θεού έκλεινε, χαμήλωσε ουρανούς και κατέβη και ήρθε εδώ στη γη. Και όποιος άνθρωπος προσπαθεί να ζει ταπεινά, του Θεού μοιάζει αναμφισβήτητα και είναι παιδί του Θεού. Χαρακτηριστικά γράφει για τον ταπεινό άνθρωπο ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος τα εξής. Σας διαβάζω σε απόδοση, σε μετάφραση. Ο ταπεινός άνθρωπος όλους τους αγαπά και όλοι τον αγαπούν, όλοι τον επιθυμούν, και όπου φτάνει σαν άγγελος φωτός, άγγελο φωτός τον υποδέχονται. Ο σοφός και ο διδάσκαλος σωπαίνουν μπροστά του. Όλοι το στόμα του κοιτάζουν και τα λόγια του προσέχουν σαν λόγια Θεού. Τα απλά και μετρημένα του λόγια είναι σαν τα λόγια των σοφών και είναι γλυκύτερα από το μέλι στον φάριγγα. Από όλους σαν Θεός λογαριάζεται, έστω κι αν είναι αγράμματος και άσημος στην εμφάνιση. Αυτά λέγει ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος. Έχει πολλά, γράφει πολλά. Ωστόσο η ταπείνωση, αγαπητοί, είναι μια μυστική δύναμη που κυριολεκτικά υποβάλλει το περιβάλλον. Επιβάλλεται, υποβάλλει και επιβάλλεται στο περιβάλλον. Είναι μια αρετή που δίδει σε εκείνους που την επέτυχαν προηγουμένως όλες τις άλλες αρετές. Προηγούνται όλες οι αρετές. Θα λέγαμε η συνισταμένη όλων των αρετών, η συνισταμένη είναι η ταπείνωση. Πρέπει να έχεις ζήσει όλες τις αρετές για να φτάσεις να έχεις ταπείνωση. Δεν είναι η πρώτη, είναι η τελευταία, δηλαδή έρχεται στο τέλος. Η ταπείνωση δεν είναι ο αυτοεξευτελισμός όπως μερικοί νομίζουν. Είναι μια πραγματική γνώση του εαυτού μας, βαθία γνώση του εαυτού μας. Λέγει ο Μέγας Βασίλειος τι είναι ταπείνωση και απαντά: η απόθεση του ματαίου φρονήματος
και από του επάρματος και ύψους αλαζονικού και η ήματος διακαίνου προς ενοικίαν αξίαν επάνωδος. Να φύγεις από ψηλά, από την αλαζονία, να κατέβεις χαμηλά. Δεν θα ήθελα παρά να κρατούσατε τις 3 τελευταίες λέξεις από αυτό που λέγει ο Μέγας Βασίλειος. Τι είναι ταπείνωσης? Προς την οικίαν αξίαν επάνωδος. Να γυρίσεις πίσω στην πραγματική σου αξία, δηλαδή να γυρίσεις εκεί που είσαι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο υπερήφανος, ο αλαζόν, δεν βρίσκεται στην πραγματική του αξία, είναι κάπου αλλού, κάπου αλλού. Τώρα καλείται να γυρίσει πίσω στην πραγματική του αξία και να δει πραγματικά ποιος είναι. Τι είναι λοιπόν ταπείνωσης? Η επάνωδος προς την οικία αξία. Πάρα πολύ σημαντικό, για να μπορεί κανείς δηλαδή να βλέπει ποιος είναι ο ίδιος. Η ταπείνωση διαποτίζει ολόκληρη την προσωπικότητα του ανθρώπου, ολόκληρη, και χαρακτηρίζεται από την πληρότητα 3 πτυχών της ανθρωπίνης προσωπικότητας: από την ηθική πτυχή, από την διανοητική πτυχή και από την υλική ή σωματική πτυχή. Για να τα δούμε αυτά τα 3, για να μπορούμε επισημένοντες να ξέρουμε πώς θα κινηθούμε για να προσπαθήσουμε να πετύχουμε ό,τι μπορούμε γύρω από αυτήν την θαυμασία αρετή, τη στολή της θεότητος. Και πρώτα είναι η ηθική ταπείνωση. Τι είναι αυτό? Είναι η γνώση, η συναίσθηση της αμαρτωλότητός μας. Ταπείνωση σημαίνει συγκέντρωση της καρδιάς, σημαίνει ότι μαζεύει η καρδιά, ενώ η αλαζονία σκορπάει την καρδιά. Μέσα σε αυτή τη συγκέντρωση της καρδιάς βλέπει ο άνθρωπος την αληθινή του αξία, την αληθινή του κατάσταση, ότι αυτός είμαι. Ο Απόστολος Παύλος στην πορεία της ηθικής του ζωής κατέβηκε, αγαπητοί μου, 3 σκαλοπάτια ταπεινώσεως. Το πρώτο σκαλοπάτι, ή καλύτερα να σας διαβάσω τι έλεγε. Το πρώτο σκαλοπάτι: είμαι ο έσχατος των Αποστόλων. Βάζει τον εαυτόν του βέβαια στη γραμμή, στο στίχο, στη γραμμή των Αποστόλων. Απόστολος δεν ήταν, πως θα του ειρνεί το αυτό? Και τι λέει? Είμαι ο έσχατος των Αποστόλων, ο τελευταίος. Όχι χρονικά ο έσχατος, αλλά ποιοτικά ο έσχατος, διότι και χρονικά ήταν τελευταίος. Άλλο τώρα ότι έχουμε τον Μέγα Παύλο, τον φωτιστή των Ελλήνων, που σήμερα ηρωνευόμεθα τον Παύλο, τον ευγάζουμε έξω, δεν τον θέλουμε, τον λέμε ασκημομούρη. Ακούτε, έτσι τον λένε οι 12 θεήτες. Ποιοι είναι αυτοί? Εκείνοι που επιστρέφουν στην ιδωλολατρεία και πιστεύουν στους 12 θεούς του Ολύμπου και πολλά άλλα. Ήρθε, λέει, αυτός ο ασχημομούρης να προσβάλλει την ωραία μας θρησκεία. Μπράβο σας Έλληνες, μπράβο σας. Δεν τρέπεστε που μιλάτε με τον τρόπο αυτόν? Ο Μέγας Παύλος. Δεύτερο σκαλοπάτι έλεγε ότι είμαι ο έσχατος των ανθρώπων, είμαι ο τελευταίος των ανθρώπων. Ο τελευταίος των ανθρώπων, Και το τρίτο σκαλοπάτι: είμαι ο έσχατος των αμαρτωλών, των Αποστόλων, των ανθρώπων, των αμαρτωλών. Έτσι μιλούσε ο Παύλος, έτσι έβλεπε τον εαυτόν του. Είχε γυρίσει επί την οικίαν αξίαν. Αλήθεια, επί την οικίαν αξίαν
εκεί έτσι έβλεπε και καλά έκανε. Γι' αυτό και το γράφει αυτό σε μια του επιστολή. Όμως άλλο τώρα, ότι ήταν ο Μέγας Παύλος, και πρέπει και εμείς να γίνουμε οι τελώνε της παραβολής τελώνου και Φαρισαίου. Και πηγαίνουμε, αγαπητοί μου, εις το δεύτερο, εις την διανοητική ταπείνωση. Τι είναι αυτή η διανοητική ταπείνωση? Είναι η ταπείνωση της διανοίας, δηλαδή του νου μας, του μυαλού μας. Και τι είναι εδώ? Είναι η ακριβής γνώση των προσόντων μας. Κάθε άνθρωπος έχει προσόντα. Ξέρετε ότι τα προσόντα είναι η πρίκα που δίνει ο Θεός στον κάθε άνθρωπο που έρχεται στον κόσμο. Και βέβαια τον κάθε άνθρωπο τον πρικίζει ένα λόγος. Δεν υπάρχει όμως ούτε ένας άνθρωπος που να μην έχει πρίκα. Μερικοί λένε δεν μου έδωσε τίποτα ο Θεός, δεν έχω τίποτα. Δεν βλέπεις καλά, αδελφέ μου. Ο Θεός και σένα σε πρίκησε, και μόνο γιατί σου έδωσε αθάνατη ψυχή δεν είναι πελωρία πρίκα, αλλά και προσόντα. Ποιος είναι εκείνος ο οποίος μπορεί να πει ότι δεν έχω τίποτα? Δεν μπορεί να το πεις αυτό. Αλλά πρόσεξε όμως, αυτά που έχεις θα πεις δεν είναι από μένα, είναι από το Θεό. Η πρίκα μου είναι από το Θεό. Γι' αυτό έλεγε ο Απόστολος Παύλος στην προς Ρωμαίους, έγραφε μη υπερφρονήν παρόδι φρονήν, αλλά φρονήν εις το σοφρονήν. Έχει αυτή την ομοιοκατεληξία και είναι χαριτωμένη πρόταση. Δηλαδή να μην υπερφρονεί κανείς είναι το αντίθετο, γιατί ξέρετε έχουμε δύο καταστάσεις, θα σας τις πω παρακάτω. Να μην έχει κανείς παραπανήσιο φρόνημα για τον εαυτό του, αλλά πρέπει να φρονεί για εκείνο το οποίο πρέπει να φρονεί, και να σοφρονεί, να έχει το μυαλό του σωστό. Γιατί ξέρετε? Διότι εκείνος ο οποίος θα ήθελε ή νόμιζε, όχι όπως σας είπα, να μην εκτιμήσει ότι ο Θεός, από το Θεό πήρε κάτι, αρχίζει να πηγαίνει στο άλλο άκρο που λέγεται, στο άλλο άκρο του άξονος, που λέγεται αισθήματα μειονεκτικότητος. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει αισθήματα μειονεκτικότητος, το ξέρετε ότι είναι υπερήφανος, είναι το άλλο άκρο. Οι άλλοι θα λέγαμε πλευρά. Ναι. Ο άνθρωπος που έχει αισθήματα μειονεκτικότητος δεν είναι ταπεινός. Ο ταπεινός ποτέ δεν έχει αισθήματα μειονεκτικότητος, μα ποτέ. Όταν λέει εμείς, τα φτωχαδάκια, οι κακόμοιροι, ή έτσι ή αλλιώς, δεν είσαι ταπεινός άνθρωπος, είσαι υπερήφανος. Πάσχεις μάλιστα από αυτό που δεν θα έπρεπε να πάσχεις, από το αίσθημα της κατωτερότητος, όπως σας είπα. Γι' αυτό λέει ο Παύλος στη Δευτέρα προς Κορινθίους επιστολή του ότι η ικανότηση ημών εκ του Θεού. Η ικανότητά μας είναι από το Θεό. Ναι, σου λέει ο άλλος έχεις αυτό, δόξα τω Θεώ. Ακούστε, δόξα τω Θεώ. Μου το έδωσε ο Θεός για να υπηρετώ την εκκλησία του, να υπηρετώ τη δόξα του. Δόξα τω Θεώ. Δεν το αρνούμε, αλλά δοξάζω το Θεό γιατί σε εκείνον αποδίδω εκείνο το οποίο έχω. Ακόμη πρέπει να ενθυμούμεθα, παρότι αυτό σημειώθηκε στον προχριστιανικό κόσμο, τα λεγόμενα χαρτία του Σωκράτους. Το χαρτί δεν είναι η ύλη, απλώς αυτό που σήμερα λέμε χαρτί, ήταν απλώς η ύλη που έγραφαν αδιάφορον, εάν ήταν διφθέρα, εάν ήταν πάπυρος, εάν ήταν ό,τι, λέγοντο χαρτία. Του λένε λοιπόν του Σωκράτη που τον έβλεπαν πολύ σοφόν άνθρωπο, καθόταν εκεί στην αγορά και συζητούσε με τους νέους και προβλημάτιζε και έλυνε και προβλήματα. Θαυμάσιος άνθρωπος, τον είχα αγαπήσει από την εποχή του σχολείου που μαθαίναμε γι' αυτόν και τον διέσωσε θαυμάσια
ο πολύ μεγάλος και καλός μαθητής του, ο Πλάτων. Λοιπόν, του είπανε Σωκράτη, αυτά τα οποία λες και είναι σοφά πράγματα, γιατί δεν τα γράφεις, να μείνουν σε βιβλίο. Πόσοι γράψανε και γράψανε. Ξέρετε τι απήντησε? Θεωρώ τα χαρτία πολυτιμότερα, με μεγαλύτερη αξία από τη δική μου σοφία. Ναι, έτσι μίλησε ο Σωκράτης, ο προχριστιανικός Σωκράτης. Όταν κάποτε είχαν επενέσει τον μεγάλον Εύτονα, τον μεγάλον αυτόν επιστήμονα, και του είπαν ότι είναι σοφός, σπουδαίος και τρανός, ξέρετε τι είπε? Εμείς μοιάζουμε με μικρά παιδάκια που παίζουμε με τα κοχύλια μιας παραλίας, που μπροστά μας επεκτείνεται ένας απέραντος ωκεανός γνώσεως και επιστήμης. Αυτό απήντησε ο μεγάλος Νεύτων, ο οποίος όταν έλεγε το όνομα του Θεού και φορούσε καπέλο, απεκαλύπτετο. Οι αληθινά σοφοί είναι και ταπεινοί άνθρωποι, και έτσι μιλούν και ορθώς μιλούν, και μας εκπλήσει αυτό. Πάντως η διανοητική ταπείνωση είναι πάρα πολύ σπουδαία, πάρα πολύ. Και πηγαίνουμε στο τρίτο, που είναι η σωματική ή η λεγόμενη υλική ταπείνωση. Τι είναι αυτό? Να διαθέτουμε μια αληθινή γνώση των σωματικών μας και υλικών μας προσόντων και των περιουσιακών μας ακόμη δυνατοτήτων. Ναι, έλεγε ο σοφός Σιράχ, είναι στο 25ο κεφάλαιο, έλεγε: 3 είδη εμίσησεν η ψυχή μου, πτωχόν υπερήφανον και πλούσιον ψεύστην, γέροντα μοιχών ελαττούμενον συνέσει. 3 πράγματα, λέει, εμίσησε η ψυχή μου. Όταν ο φτωχός είναι υπερήφανος, υπερηφανεύεται ότι έχει, ότι κάνει, ότι δείχνει. Το πλούσιο που λέει ψέματα. Γιατί άνθρωπε λες ψέματα? Τι έχεις να κερδίσεις περισσότερα? Δεν είσαι ευχαριστημένος με όσα έχεις, λες ψέματα για να κερδίσεις περισσότερα. Και το γέροντα που του λείπει το μυαλό, τι είναι? Μοιχός, κυνηγάει γυναίκες, ο γέρος άνθρωπος. Αυτά τα 3, λέει, τα μίσησε η ψυχή μου. Εγώ μένω στο πρώτο, γιατί αυτό είναι το θέμα μας, είναι ο υπερήφανος πτωχός. Αγαπητοί μου, δεν πρέπει να υπάρχει αυτή η αλαζονία, δεν πρέπει να υπάρχει. Πρέπει να ζυγίζουμε πάρα πολύ καλά τι έχουμε και τι δεν έχουμε, και αν ακόμη έχουμε, δεν πρέπει να υπερηφανευόμεθα. Να λέει κανείς, είσαι πλούσιος, μόνο θα σου θέσω ένα ερώτημα: τα πλούτη σου πως τα απέκτησες? Με δικαιοσύνη? Μήπως με αδικίες? Αν με αδικίες απέκτησες τα πλούτη σου, άντε κρύψε τη μούρη σου, να μην σε βλέπουν οι άνθρωποι, γιατί θα σε κατηγορούν. Αν όμως τίμια και δίκαια απέκτησες την περιουσία σου, να λες δόξα τω Θεώ. Ξέρετε, οι Εβραίοι πίστευαν μία πλάνη φοβερή. Εάν κάποιος ήταν πλούσιος, πίστευε ότι είναι και ενάρετος, γιατί λέει ο Θεός είδε την αρετή μου και μου έδωσε πλούτη. Έτσι σκέπτονται οι Εβραίοι. Αλίμονο. Και μάλιστα όταν βλέπει κανένας ότι η πτωχία, και μάλιστα η θεληματική πτωχία, η εκουσία πτωχία, είναι αρετή, και μάλιστα είναι η πρώτη αρετή. Πώς αρχίζουν οι μακαρισμοί? Μακάρι, λέει, η πτωχή το πνεύματι, ότι αυτό είναι στην η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι η πτωχή το πνεύματι. Ξέρετε τι θα πει αυτό? Μην ερμηνεύουμε στραβά και λέμε ότι είναι οι κουτί άνθρωποι. Φτωχός το πνεύμα, τι?
θα πει αυτός που είναι πτωχός, δια της ιδείας των προαιρέσεως, δια της ιδείας των θελήσεως. Θέλω να είμαι πτωχός, όχι ότι δεν μπορώ να είμαι πλούσιος, δεν θέλω να είμαι πλούσιος. Για τη Βασιλεία του Θεού όλοι οι Άγιοι ήσαν πτωχοί, θεληματικά πτωχοί, και μάλιστα ξεκινάει έτσι ο ορμαθός των μακαρισμών. Αυτή η πτωχία είναι σπουδαία, πάρα πολύ σπουδαία. Το να μην έχεις όμως και να υπερηφανεύεσαι, δείχνει ανόητον άνθρωπον. Ακόμη είναι τα προσόντα μας, τα σωματικά μας προσόντα, ότι είμαι δυνατός, ότι έχω γερά πόδια, ότι τούτο, ότι έχω υγεία. Γιατί αλαζονεύεσαι, άνθρωπε? Μια ρηπή και έπεσες κάτω, μια αρρώστια, ένα μικρόβιο και έπεσες κάτω, και λες και υπερηφανεύεσαι ότι είσαι υγιής, ότι είσαι γερός, ότι είσαι. Ξέρεις, είσαι περιμένει αύριο. Δεν πρέπει λοιπόν να υπερηφανευόμεθα ούτε δια την υγεία μας, ούτε για τον πλούτο που είπαμε, ούτε για την υγεία μας, ούτε για τα προσόντα μας, τα οποιαδήποτε, γιατί είναι αλαζονία. Να πάμε να αγοράσουμε ένα αυτοκίνητο, να μας κοιτάζουν όλοι. Να πάρεις αυτοκίνητο, μιλώντας στην εποχή μου σε συγχρόνους ανθρώπους, θα έλεγα δεν είναι αμαρτία να έχει κανείς ένα αυτοκίνητο, αν μάλιστα έχει υποθέσεις, δουλειές που χρειάζεται ένα αυτοκίνητο. Πώς να το κάνουμε? Το χρειάζεται, είναι τα συμπληρωματικά του πόδια. Να πάρεις ένα αυτοκίνητο, πρόσεξε όμως, μην πάρεις τέτοιο που να αλαζονεύεσαι και να λες ότι τόσο το αγόρασα. Πρόσεξε αυτό. Πάντως, αγαπητοί μου, πρέπει να έχουμε αυτή την ταπείνωση. Ξέρετε τι έπαθε ένας μαθητής του Σωκράτη, μια που τον θυμήθηκα σήμερα? Αλαζονευόνταν ότι έχει πάρα πολλά κτήματα, και ο πανέξυπνος Σωκράτης του λέγει: σε παρακαλώ, κάτω στο χώμα, φτιάξε μου το χάρτη της Αττικής. Αυτός λοιπόν έφτιαξε το περίγραμμα της Αττικής. Του λέει: ωραία, μπορείς να μου βρεις πού είναι τώρα τα χωράφια σου? Λέει, είναι πολύ μικρά έναντι του χώρου, της εκτάσεως της Αττικής. Καημένε, του λέει, για τόσο μικρά χωράφια αλαζονεύεσαι. Είδατε, αγαπητοί, για να μπούμε στη Βασιλεία του Θεού πρέπει να περάσουμε σκύβοντας από την πολύ χαμηλή της θύρα που είναι η ταπείνωση. Ναι, ένα θαυμάσιο υπόδειγμα ταπεινώσεως προβάλλεται σήμερα ο εορταζόμενος Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος. Σημειώσατε ότι στους Αγίους ποτέ δεν γιορτάζουμε γενέθλια, πότε γεννήθηκαν. Η γενέθλιος ημέρα του κάθε Αγίου είναι μόνον η ημέρα που εμαρτύρησε ή έζησε, τελείωσε τη ζωή του οσιακά. Μόνο σε 3 πρόσωπα γιορτάζουμε γενέθλια: στον Κύριό μας Ιησού Χριστόν, τα γνωστά μας Χριστούγεννα, το γενέσιον της Θεοτόκου ως προήμιον της μεγάλης χαράς που θα ερχόταν εις τον κόσμο, και το γενέσιον του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου. Γι' αυτό η Εκκλησία βάζει πλάι δεξιά του στο Χριστό, βάζει την Παναγία, και από εκεί βάζει τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο. Μεγάλος είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος. Εν τούτης η ταπεινοφροσύνη του ήταν πάρα πολύ μεγάλη και βαθιά. Η ταπεινοφροσύνη να είναι για όλους μας ο ευθυγραμμιστής όλων των πράξεων της ζωής μας, να είναι το σύνθημα της ζωής μας. Ναι, το σύνθημα της ζωής μας, ταπεινόφρονες. Αμήν.